Καλησπέρα φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζω στη σημερινή συνάντηση της ενότητας 5 στις 7. Μιας ενότητας που προβάλλεται από το κανάλι του psychology.gr στο YouTube. Στο YouTube, στο οποίο μπορείτε βέβαια να παρακολουθήσετε όλα τα προηγούμενα θέματα που έχουμε συζητήσει και απαντήσει. Το σημερινό μας θέμα είναι η απώλεια και το πένθος. Μικρές ή μεγάλες απώλειες βιώνουμε συνεχώς, καθώς είναι ένα αναπόφευκτο κομμάτι της ζωής. Ο θάνατος ενός αγαπημένου ατόμου στη ζωή μας, το διαζύγιο, το τέλος μιας συντροφικής σχέσης, η απόλυση από τη δουλειά, η ανεργία, η αποξένωση μεταξύ φίλων και συγγενών είναι μερικά μόνο παραδείγματα, μερικές από τις απώλειες που συνήθως πυροδοτούν συναισθήματα άγχους, απόγνωσης ή μοναξιάς και μας φέρνουν βέβαια αντιμέτωπους με τη διαδικασία του πένθους για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Έχουμε μαζί μας τη Λίλιαν Καρά, η οποία θα απαντήσει σε 20 περίπου ερωτήματα που μας στείλατε τις προηγούμενες ημέρες πάνω στο θέμα του πένθους και της απώλειας. Να προσθέσω πως κάποιες ερωτήσεις που λάβαμε τις έχουμε ομαδοποιήσει διότι είχαν παρόμοιο περιεχόμενο, καθώς επίσης κάποιες δικές μου ερωτήσεις έχουν συμπεριληφθεί σε όλο τον κύκλο των σημερινών ερωτήσεων, με γνώμονα η σημερινή συζήτηση να έχει μια καλύτερη δομή και συνοχή. Λίγα λόγια για τη Λίλιαν Καρά που είναι μαζί μας σήμερα. Η Λίλιαν είναι πτυχιούχος ψυχολογίας, ψυχοθεραπεύτρια, υπεύθυνη του Κέντρου Περιψυχής, σπούδασε ψυχολογία στο Αμερικάνικο Κολέγιο Ελλάδος, μεταεκπαιδεύτηκε στην υπαρξιακή συστημική ψυχοθεραπεία και συμβουλευτική. Έχει εκπαιδευτεί στην ομαδική αναλυτική διαδικασία, έχει εργαστεί σε δομές ψυχικής υγείας, κοινωνικής στήριξης, καθώς και σε ψυχοπαιδαγωγικά κέντρα. Εργάζεται πλέον ιδιωτικά ως ψυχοθεραπεύτρια και συντονίστρια ψυχοεκπαιδευτικών ομάδων στο Κέντρο Περιψυχής. Λίλιαν, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρίσκω. Ξεκινώ κατευθείαν με την πρώτη ερώτηση, Λίλιαν. Ποια είναι η διαφορά του πένθους από τη μελαγχολία? Ή με άλλα λόγια, αν κάποιος είναι μελαγχολικός στην καθημερινότητά του, σημαίνει ότι οπωσδήποτε κάτι πενθεί? Λοιπόν, το πένθος είναι η ψυχική δραστηριότητα που λαμβάνει μέρος όταν έχουμε χάσει κάτι το οποίο ήταν σημαντικό για μας, δηλαδή όταν έχουμε μία απώλεια, όποια και αν είναι αυτή η απώλεια. Μπορεί να είναι ένας θάνατος, μπορεί να είναι απώλεια της εργασίας μας, μπορεί να είναι απώλεια της υγείας μας, ή οτιδήποτε θεωρεί ο κάθε ένας σημαντικό για εκείνον και δεν θέλει να χάσει. Άρα λοιπόν όταν έχουμε ένα πένθος, στην ουσία έχουμε χάσει κάτι το οποίο είναι συγκεκριμένο και το γνωρίζουμε. Δηλαδή έχω χάσει έναν άνθρωπο που αγαπούσα, έχασα τη δουλειά μου. Είναι συγκεκριμένο, είναι απτό και ο πενθών μπορεί να το βάλει σε λέξεις και να πει τι είναι αυτό που έχει χάσει για το οποίο πενθεί. Στη μελαγχολία η κατάσταση είναι διαφορετική, γιατί μιλάμε για μια πιο ενδογενή κατάσταση, σαν μια πιο ενδογενή κατάθλιψη, πιο εσωτερική, όπου ο πενθών στην πραγματικότητα δεν μπορεί να εντοπίσει τι είναι αυτό που έχει χάσει. Σίγουρα υπάρχει κάτι το οποίο έχει χάσει και για το οποίο πενθεί, το οποίο μπορεί να έχει να κάνει με τα στάδια ανάπτυξής του από παιδί, το οποίο να σχετίζεται με τον άνθρωπο ο οποίος το έχει μεγαλώσει. Δηλαδή, υπάρχει κάποιο αναπτυξιακό τραύμα, το οποίο όμως δεν μπορεί να ανακαλέσει, δεν του είναι συνειδητό, άρα δεν μπορεί να το εντοπίσει και να το βάλει σε λέξεις τι είναι αυτό που του συμβαίνει. Επίσης, ο μελαγχολικός, το συναίσθημα του πόνου που βιώνει για εκείνον είναι σαν να υπήρχε πάντα εκεί. Δεν έχει σημείο έναρξης, όπως έχουμε στο πένθος όταν συμβεί κάτι συγκεκριμένο. Είναι ένας πόνος ο οποίος είναι σαν να υπήρχε από πάντα από εκεί. Αλλά για να απαντήσω έτσι πολύ συγκεκριμένα στο ακριβές ερώτημα, ναι, πενθεί. Πενθεί, απλά δεν μπορούμε να το βάλουμε σε λέξεις ποιο είναι αυτό το οποίο έχει χάσει και πενθεί. Μάλιστα. Συνήθως πόσο αναμένουμε να διαρκέσει ένα φυσιολογικό πένθος και ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στο φυσιολογικό και στο παθολογικό πένθος? Είναι μια ερώτηση η οποία είναι αρκετά δύσκολο να απαντηθεί, με την έννοια ότι ναι, υπάρχουν κάποια τυπικά διαγνωστικά κριτήρια στα διαγνωστικά εγχειρίδια, όμως η απώλεια από απώλεια και πένθος από πένθος διαφέρει. Δηλαδή, για παράδειγμα, το πένθος του να χάσει κανείς το παιδί του είναι τόσο μεγάλο που δεν μπορούμε να του δώσουμε ένα συγκεκριμένο χρονικό περιθώριο στο οποίο είναι OK ο γονιός να πενθεί. Θα πενθεί για πάντα και αυτό, όπως καταλαβαίνουμε, είναι και απολύτως φυσιολογικό. Άρα για να απαντήσουμε γενικά σε αυτή την ερώτηση και μη λαμβάνοντας την κάθε περίπτωση ως ειδική και ξεχωριστή, για να δώσουμε έτσι μια απάντηση όπως αυτή που θα δίνανε τα διαγνωστικά εγχειρίδια,
Βάση DSM είναι περίπου στον 1 χρόνο, βάση ICD είναι περίπου στους 6 μήνες. Ωστόσο, ξαναλέω ότι αυτό δεν πρέπει να το λαμβάνουμε υπόψη μας πολύ αυστηρά, γιατί διαφοροποιείται πάρα πολύ ανάλογα και τον άνθρωπο και την κατάσταση και το τι έχει συμβεί. Ποια είναι η απώλεια. Εννοείς ένα ενδεικτικό χρονικό διάστημα αυτό Ενδεικτικό, η ακριβώς. μεταλλαγή διαγνωστικά. Μάλιστα. Ναι. Ωραία. Περιπλεγμένος τόσο θεωρείται όταν περάσει από το χρονικό διάστημα, κατά Μμμ. πολύ, και ο πενθών δεν βλέπει κάποια βελτίωση. Δηλαδή, για παράδειγμα, έχουν περάσει 3 χρόνια και συνεχίζει να αισθάνεται όπως αισθανόταν τον πρώτο καιρό. Άρα εδώ η διαδικασία του πένθους δεν εξελίσσεται ομαλά, δεν περνάει τα στάδια που περιμένουμε να περάσει έτσι ώστε να έρθει κάποια στιγμή το σημείο της αποδοχής. Ο άνθρωπος έχει κολλήσει σε κάποιο ενδιάμεσο στάδιο και δεν μπορεί να προχωρήσει μπροστά. Αυτό είναι το περιπλεγμένο πένθος. Μάλιστα. Μπορούμε να πούμε ότι το πένθος φέρνει επιπλοκές, δηλαδή μπορεί την διαδικασία του πένθους να την ακολουθήσουν άλλες ψυχολογικές ή και σωματικές ακόμη διαταραχές. Φυσικά και μπορεί να γίνει, γιατί το πένθος είναι μια ψυχική δραστηριότητα η οποία επηρεάζει τη σκέψη, το συναίσθημα, τη συμπεριφορά, συνεπώς θα επηρεάσει και το σώμα. Θα μπορούσε κανείς να έχει πολλές σωματικές ενοχλήσεις, να έχει προβλήματα στο στομάχι, να έχει ταχυκαρδίες, πονοκεφάλους. Μπορεί να εκδηλωθεί δηλαδή με πάρα πολλούς τρόπους, με ποικίλους τρόπους. Και με όλους τους τρόπους, δηλαδή και με πολύ έντονο συναίσθημα το οποίο θα επηρεάσει το σώμα. Όλα αυτά αλληλοδιαπλέκονται, δεν είναι διαχωριστά. Δεν μπορούμε να τα λαμβάνουμε υπόψη μας ως κάτι ξεχωριστό. Το σώμα μας είναι κάτι το ενιαίο. Το μυαλό μας, τα συναισθήματά μας, το σώμα μας είναι όλα ενιαία. Άρα το πένθος και η στεναχώρια εν γέννη επηρεάζουν τα πάντα. Ψυχική ανθεκτικότητα με την έννοια ότι μας βοηθάει να αντιμετωπίζουμε με μεγαλύτερη ανεκτικότητα ή με μεγαλύτερη αποδοχή μια κατάσταση. Έχει θετική επίδραση στο πώς πενθούμε και πόσο διαρκεί η διαδικασία του πένθους. Η ψυχική ανθεκτικότητα, δηλαδή η δυνατότητα ενός ανθρώπου να ανακάμπτει από δύσκολες καταστάσεις και αυτές μετά να τον έχουν κάνει να είναι ακόμα πιο δυνατός και πιο λειτουργικός και να έχουν δηλαδή ενδυναμώσει κατά κάποιο τρόπο τον άνθρωπο, είναι σίγουρα μια ποιότητα η οποία είναι εξαιρετικά σημαντική και στην οποία πρέπει να δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση, όχι μόνο δηλαδή στην παθολογία, αλλά στο πώς να ενισχύουμε και την ψυχική μας ανθεκτικότητα. Φυσικά και μπορεί να συντελέσει θετικά στο να περάσει κανείς την διαδικασία του πένθους με έναν τρόπο ο οποίος θα είναι πιο ορατός και εν τέλει δεν θα του αφήσει πάρα πολύ σοβαρό τραύμα. Ωστόσο πάλι πρέπει να λάβουμε υπόψη μας ότι και τραύμα από τραύμα διαφέρει. Δηλαδή, όπως ανέφερα προηγουμένως για την απώλεια ενός παιδιού που είναι ίσως το πιο βαρύ τραύμα, εδώ η ψυχική ανθεκτικότητα παίζει και πάλι το ρόλο της, ωστόσο πάλι θα είναι εξαιρετικά δύσκολη η αντιμετώπιση της απώλειας αυτής. Πώς διαχειριζόμαστε το στάδιο της άρνησης του πένθους? Αναφέρομαι, ρωτάει η φίλη μας, στην άρνηση να αποδεχτώ αυτό που έγινε, εφόσον ουσιαστικά ο άνθρωπος είναι εν ζωή, καθώς αναφέρομαι σε πένθος από χωρισμό. Είναι και αυτό λοιπόν μια απώλεια. Είναι και αυτό μια διαδικασία η οποία μπορεί να επιφέρει πολύ δυνατό πένθος και μάλιστα τα ερωτικά ζητήματα ξυπνάνε μέσα μας πάρα πολλά ζητήματα του παρελθόντος, πολλές δυσκολίες, πολλές καθυλώσεις που μπορεί να μας έχουν συμβεί. Για να ξεκινήσουμε από το πρώτο κομμάτι της ερώτησης για την άρνηση, είναι πολύ φυσιολογικό στην αρχή να υπάρχει μια άρνηση, γιατί χρειάζεται και ένα χρονικό διάστημα κανείς να αρχίσει να συνηθίσει στην καινούργια πραγματικότητα. Ωστόσο, αν περνάει αρκετός καιρός και δεν βλέπει κανείς μια εξέλιξη, δηλαδή δεν αρχίζει να αισθάνεται καλύτερα, δεν βλέπει θετικά το μέλλον, δεν σκέφτεται τις επόμενες σχέσεις ή τις ευχάριστες καταστάσεις που θα ζήσει στη ζωή του και βρίσκεται στο να αναμασάει ξανά και ξανά το ίδιο, ότι δεν έχει τελειώσει, ότι κάπως θα προχωρήσει εν τέλει αυτή η σχέση, ίσως εδώ να χρειάζεται να διερευνηθούν άλλα θέματα, τα οποία ίσως να μην έχουν να κάνουν τόσο πολύ με το χωρισμό ή και με το χωρισμό, αλλά τουλάχιστον όχι μόνο με το χωρισμό, γιατί ο πόνος του χωρισμού, όπως είπα, ανακαλεί πολλά συναισθήματα μέσα μας, τα οποία σχετίζονται με το παρελθόν μας και ίσως να χρειάζεται να γίνουν κατάλληλες συνδέσεις για να δούμε τελικά τι είναι αυτό που πονάει τόσο πολύ στο σήμερα. Είναι όντως ο χωρισμός, είναι το γεγονός ότι μία ακόμα σχέση, για παράδειγμα, δεν πήγε καλά και έτσι χρειάζεται να εξεταστούν και άλλες σχέσεις. Οπότε χρειάζεται και να γίνουν συνδέσεις και με άλλα πράγματα.
όχι μόνο με το πρόσωπο Τώρα, αναφορά. ίσως με αυτό που περιγράφεις, με αυτό που λες να έχεις απαντήσει και στην επόμενη ερώτηση. Παρ' όλα αυτά θα την θέσω και την περίπτωση που Ναι. κάτι θέλεις να προσθέσεις. Έχουμε λοιπόν το πρώτο στάδιο, το πρώτο στάδιο του πένθους, γνωστό και ως στάδιο της άρνησης. Εάν αυτό το στάδιο διαρκεί πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, ε, χρειάζεται να κάνουμε κάτι, αν διαπιστώσουμε κάτι τέτοιο, είναι ιδιαίτερα προβληματικό αν η περίοδος της άρνησης τραβήξει πάρα πολύ μέσα στο χρόνο. Ανάλογα και με το τι είναι αυτό το οποίο έχει συμβεί, όπως είπα, δηλαδή χρειάζεται πάντα να την εξετάζουμε την κάθε περίπτωση ξεχωριστά, αλλά πάλι απαντώντας γενικότερα σε αυτή την ερώτηση, λέει και το βαθμό δυσκολίας θέλω να πω να δεχτείς κάτι το οποίο έχει συμβεί. Αν όμως πραγματικά λαμβάνει μέρος σε ένα τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα που αρχίζει να δημιουργεί άλλες επιπλοκές στην καθημερινότητα, στην εργασία, στις υπόλοιπες σχέσεις, ίσως να χρειάζεται πάλι να διερευνηθεί πέρα από την ίδια την απώλεια, τι άλλο είναι αυτό το οποίο έχει χαθεί και είναι τόσο δύσκολο να δεχτείς. Γιατί κάθε απώλεια που έχουμε στη ζωή μας, πολλές φορές μπορεί να συνδέεται και με άλλους βαθύτερους πόνους που έχουμε. Άρα πρέπει να ανοίγονται και άλλα θέματα. Και ούτως ή άλλως είπες νωρίτερα ότι το DSM μιλάει για ένα χρόνο ή για 6 μήνες το ICD. Οπότε, αν το στάδιο της άρνησης αρχίζει και φτάνει σε τέτοιες διάρκειες, ούτως ή άλλως φαντάζομαι χρειάζεται να το δούμε κάπως περισσότερο με Ναι. με κάποιον ειδικό ίσως. Ναι, αν το πάρουμε έτσι, δηλαδή αν το πάμε βάσει διαγνωστικών εγχειριδίων, στον χρόνο θα έπρεπε να έχει ολοκληρωθεί όλη η διαδικασία του πένθους. Και ο άνθρωπος πλέον έχει περάσει στο στάδιο της αποδοχής. Άρα θα δινόταν ένα μικρό χρονικό διάστημα κάποιων μηνών για την άρνηση. Μάλιστα. Έχασα τον άνδρα μου, ρωτάει μια φίλη, πριν από 2 μήνες και μου είναι αδύνατο να διαχειριστώ την απώλειά του. Κάποιο σχόλιο, Λίλια, γι' αυτό? Είναι πάρα πολύ μικρό το χρονικό διάστημα, οι 2 μήνες, όταν έχεις χάσει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι τόσο σημαντικός. Δηλαδή, η κυρία αυτή έχασε τον σύντροφό της, έναν από τα σημαντικότερα στηρίγματα της ζωής της και από τις πιο σημαντικές σχέσεις που κάνουμε στη ζωή μας. 2 μήνες δεν είναι κάτι, είναι πολύ μικρό χρονικό διάστημα. Αν όμως αισθάνεται ότι η στεναχώρια που νιώθει είναι πολύ περισσότερη από όσο θεωρεί η ίδια ότι θα έπρεπε να αισθάνεται, ίσως θα είναι καλή ιδέα να ζητήσει από κάπου στήριξη. Να την βοηθήσουν δηλαδή να πάει με κάποιον χέρι-χέρι όλη αυτή τη διαδικασία, να μην χρειαστεί να το περάσει μόνη τη. Αλλά σε έχει πει ότι είναι λίγο οι 2 μήνες. Είναι πολύ μικρό το χρονικό διάστημα. Όταν χωρίζουμε από συντρόφους που δεν θέλαμε να χωρίσουμε, γιατί το βιώνουμε ως μια μορφή θανάτου? Γιατί στην ουσία είναι μια μικρή μορφή θανάτου, με την έννοια ότι πεθαίνουν τα όνειρά μας, οι προσδοκίες που είχαμε για το μέλλον, για το πώς θα μπορούσε να εξελιχθεί αυτή η σκέψη. Άρα διακόπτεται η ελπίδα μας για κάτι και αυτό το κάνει να είναι σαν να έχει πεθάνει. Δώσε μου δευτερόλεπτα γιατί έχασα την επόμενη ερώτηση. Ωραία. Λοιπόν, έχασα τον πατέρα πριν από 1 χρόνο. Έχασα τον πατέρα μου πριν 1 χρόνο από καρκίνο. Έχασα τον σύντροφό μου πριν 5 μήνες από αυτοκτονία. Είχε και αυτός καρκίνο. Μετά την κηδεία έμαθα ότι είχε και διπολική διαταραχή. 4 χρόνια δεν είχε δείξει κανένα σημάδι. Δεν μου το είπε ποτέ, ούτε η οικογένειά του μου το είπε. Έπρεπε να το είχα καταλάβει, τουλάχιστον θα είχα προσπαθήσει να τον βοηθήσω. Τώρα μόνο σκοτάδι, δεν ξέρω πώς να τα αντιμετωπίσω όλα αυτά. Όλοι ήξεραν, εκτός από εμένα. Αν το είχα καταλάβει, ίσως τώρα ζούσε. Δεν ξέρω αν θέλεις να την επαναλάβω, ήταν λίγο έτσι μεγάλη ερώτηση. Αν χρειαστώ να μου επαναλάβεις κάτι, θα στο ζητήσω. Ωραία, Σε ευχαριστώ ευχαριστώ. πολύ. Πολλές απώλειες, πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση. Είναι νομίζω πολύ το φυσιολογικό να αισθάνεται έτσι όπως αισθάνεται. Αυτό που θέλω όμως να πω και θεωρώ πολύ σημαντικό για την γυναίκα αυτή να καταλάβει και να πιστέψει είναι ότι όχι, δεν φταίει. Δηλαδή, σε καμία των περιπτώσεων δεν φταίει για το ότι δεν το είχε καταλάβει, γιατί
πώς να το έχει καταλάβει. Εδώ, άνθρωποι ψυχικής υγείας, στις δικές τους προσωπικές σχέσεις, πολλές φορές αποτυγχάνουν στο να καταλάβουν πολλά πράγματα, πώς επαγγελματίες σε κάποιον άλλον χώρο θα μπορούσαν να τα έχουν καταλάβει. Πόσο μάλιστα ένας άνθρωπος, ο οποίος είναι εκτός του χώρου της ψυχικής υγείας, να μπορεί να έχει κάνει διάγνωση διπολικής διαταραχής. Για κάποιο λόγο, τον οποίο δεν ξέρουμε τι μπορεί να έχει συμβεί, αποκλείστηκε από αυτό, από τη δυνατότητα δηλαδή να ξέρει την ψυχική ασθένεια του συντρόφου της και δεν φταίει εκείνη γι' αυτό, ούτε που δεν το είχε καταλάβει. Δεν ήταν δυνατόν. Επίσης, μια άλλη σκέψη που κάνω είναι ότι ο άνθρωπος αυτός χρειαζόταν οπωσδήποτε φαρμακευτική αγωγή. Από τη στιγμή που δεν έπαιρνε φαρμακευτική αγωγή, πάλι δεν θα μπορούσε να τον έχει βοηθήσει να κάνει κάτι, να αποτρέψει, να αυτοκτονήσει. Σε αυτές τις περιπτώσεις είναι απαραίτητη η φαρμακευτική αγωγή. Χωρίς αυτήν δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω. Και η ψυχοθεραπεία πολύ σημαντικό κομμάτι, αλλά το νούμερο ένα, η θεραπεία πρώτης γραμμής εδώ, στην δική του περίπτωση, ήταν να υπάρχει φαρμακευτική αγωγή. Οπότε το κομμάτι εδώ που έρχεται, που έχει να κάνει με την ενοχή, είναι σίγουρα ένα κομμάτι το οποίο ρεαλιστικά μιλώντας, όχι θεραπευτικά, ρεαλιστικά μιλώντας, δεν ισχύει. Δεν μπορούσε πραγματικά να έχει γίνει κάτι άλλο. Και δευτερευόντως, επειδή είναι πολλές οι απώλειες για να τις αντέξει ένας άνθρωπος και να τις χειριστεί μόνος του, σίγουρα χρειάζεται να ζητήσει βοήθεια από όπου μπορεί να τη ζητήσει και από όπου μπορεί να της τη δώσουν. Έχω πένθος γιατί έχασα την υγεία μου. Έχω σταματήσει να ζω, φοβάμαι το επόμενο λεπτό, κλαίω με το παραμικρό και δυστυχώς με επισκέπτονται και οι κρίσεις πανικού. Έχω χάσει τη γαλήνη μου, προσεύχομαι να πεθάνω. Είναι μαρτύριο η κάθε μέρα. Θέλω μόνο να κοιμάμαι. Για ψυχολόγο δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα. Μπορώ να βγω από όλο αυτό μόνη μου? Είναι ένα ζήτημα το οποίο απασχολεί πάρα πολύ κόσμο, το πόσο δύσκολο είναι κανείς να ξεκινήσει ψυχοθεραπευτικές συνεδρίες με τα σημερινά κόστη. Ωστόσο, υπάρχουν πάρα πολλοί φορείς ψυχικής υγείας σε δημόσιες δομές, κέντρα ψυχικής υγείας, μη κερδοσκοπικοί οργανισμοί, κέντρα ημέρας, τα οποία παράσχουν ψυχολογική υποστήριξη δωρεάν. Συνεπώς, αυτό που θα πρότεινα για όλα αυτά τα αιτήματα, τα οποία είναι πολύ σημαντικά και τα ακόμα και εμείς καταλαμβάνουμε πολύ σοβαρά υπόψη, αλλά χρειάζεται και η ίδια η κυρία που υποφέρει τόσο πολύ και κάνει αυτές τις δυσάρεστες σκέψεις, να καταλάβει ότι χρειάζεται να ζητήσει άμεσα βοήθεια και ότι υπάρχει βοήθεια. Δηλαδή ότι δεν χρειάζεται να πάει σε κάποιον ιδιώτη. Για αρχή, αυτό που θα έλεγα είναι ανάλογο με την περιοχή που μένει, να απευθυνθεί στην κοινωνική υπηρεσία του Δήμου. Πάντα σε κάθε περιοχή υπάρχει μια κοινωνική υπηρεσία του Δήμου, η οποία οφείλει να είναι παντρωμένη με ψυχίατρο, με ψυχολόγο και με άλλες ειδικότητες μέσα, που πιθανότατα ίσως να μπορεί εκεί να ξεκινήσει συνεδρίες, ή αν δεν μπορεί εκεί θα ξέρουν, θα γνωρίζουν πολύ καλά πού να την παραπέμψουν. Και θα πρότεινα αυτό να το κάνει από σήμερα. Να μην το αφήσει καθόλου. Από τώρα, αν γίνεται. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Έχασα τον αδερφό μου το 2012 από τροχαίο και ακόμη δεν μπορώ να το ξεπεράσω. Πρόσφατα διαγνώστηκα και με μια ελαφριά κατάθλιψη. Ξεκινάω ψυχοθεραπείες, αλλά θα ήθελα να ρωτήσω, επουλώνεται ποτέ αυτό το τραύμα? Θα μπορέσω να το ξεπεράσω ποτέ? Συνεχίζω τη ζωή μου στην καθημερινότητά μου, αλλά πάντα κάτι μου λείπει. Μου λείπει ο αδερφός μου. Δεν νιώθω ευτυχισμένη από τότε. Όλη μου η ζωή έχει αλλάξει. Είναι 10 χρόνια πριν. Είναι 10 χρόνια πριν, είναι πάρα πολλά τα χρόνια. Δηλαδή εδώ κάνουμε σκέψεις κατά πόσο αυτό είναι περιπλεγμένο πένθος, και σε περίπτωση που συμβαίνει αυτό, που όπως φαίνεται γιατί είναι πολλά τα χρόνια, μάλλον αυτό συμβαίνει, χρειάζεται οπωσδήποτε να απευθυνθεί σε κάποιον επαγγελματία. Ξέρω είναι λίγο κουραστικό που το αναφέρω ξανά και ξανά σήμερα, αλλά επειδή το πένθος είναι μια πολύ ιδιαίτερη κατάσταση, από την οποία μπορεί κανείς να βγει, αλλά σε κάποια λάθος στροφή μπορεί και να καθυλωθεί μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Οι επαγγελματίες μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό. Είναι πολλά λοιπόν όλα αυτά τα χρόνια και αναρωτιέμαι τι πραγματικά είναι αυτό που συμβαίνει και κατά πόσο πρέπει πάλι να διερευνήσει και άλλα ζητήματα. Δηλαδή, για παράδειγμα, μαζί με τον αδερφό της, τι άλλο είναι αυτό που χάθηκε, το οποίο δεν μπορεί να δεχτεί, πέραν από την, για την απώλεια του αδερφού της, που είναι από μόνη της πάρα πολύ μεγάλη και σοβαρή απώλεια να χάσει τον αδερφό σου. Όμως τι άλλο συμβόλιζε ο αδερφός της για εκείνη, το οποίο χάθηκε μαζί του, πώς της ανακόπηκε η ελπίδα για ένα καλύτερο μέλλον. Αλλά αυτά είναι άλλα ζητήματα τα οποία χρειάζεται να τα διερευνήσει η ίδια ατομικά περισσότερο.
Και πάντα, φυσικά πάντα, μπορεί να βελτιωθεί η κατάσταση. Σταματούμε να πενθούμε ποτέ? Σταματούμε να πενθούμε ποτέ. Ο Μπόλμπι έλεγε ότι όταν κάποιος περάσει την φυσιολογική διεργασία του πένθους και φτάσει στο στάδιο της αποδοχής, στην ουσία το πένθος μετατοπίζεται σε ένα άλλο σημείο του εγκεφάλου που συνεχίζει να υπάρχει και να μας επηρεάζει και να επιδρά, αλλά όχι πλέον με αρνητικό τρόπο. Δηλαδή θέλω να πω ότι αν έχουμε χάσει έναν άνθρωπο τον οποίο αγαπάμε πολύ, θέλουμε να συνεχίσουμε να τον έχουμε στο μυαλό μας και να μπορούμε να νιώσουμε συναισθήματα για εκείνο, να έχουμε μνήμες, να έχουμε ακόμα κάποιο είδους επαφή. Άρα το πένθος συνεχίζει να υπάρχει, αλλά με έναν τρόπο ο οποίος πλέον δεν μας επηρεάζει τόσο αρνητικά, ώστε να μην περνάμε καλά, να μην έχουμε ελπίδα για το μέλλον, να μην έχουμε καλές κοινωνικές σχέσεις. Μπορούμε να τα κάνουμε όλα αυτά και κρατάμε ακόμα και ζωντανή την εικόνα του αγαπημένου μας προσώπου. Λίλιαν, περνάω σε μια σειρά ερωτήσεων, σε μια ιδιαίτερα λεπτή και δύσκολη υποενότητα που σχετίζεται με την απώλεια παιδιών και την απώλεια γονέων. Πάμε λοιπόν, έχω 4 ερωτήματα σε αυτή την ενότητα. Όταν κάποιος έχει βιώσει απώλειες γονέων ή παιδιών και δεν έχει πενθήσει, προφανώς έχει δημιουργηθεί κάποιο τραύμα, αλλά με ποιο τρόπο μπορεί να δουλέψει ώστε να βιώσει και να ξεπεράσει το πένθος ετεροχρονισμένα? Η αλήθεια, αυτή η ερώτηση είναι αρκετά γενική. Δεν έχει πενθήσει. Το πένθος, το πώς θα πενθήσει κανείς διαφέρει πάρα πολύ από άνθρωπο σε άνθρωπο. Μπορεί να είναι μια τελείως διαφορετική διαργασία. Δηλαδή, άλλος μπορεί να θρηνήσει, να κλάψει, να φωνάξει, να μιλήσει γι' αυτό. Κάποιοι άλλοι άνθρωποι έχουν πιο βουβό πόνο, αλλά δεν σημαίνει απαραίτητα ότι με το δικό τους τρόπο δεν περνάνε τη διαδικασία του πένθους. Σίγουρα πάντα ενθαρρύνουμε την έκφραση, δηλαδή να γίνουν λέξεις όλα τα συναισθήματα. Είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Απλά δεν μπορούμε να αποκλείσουμε το ότι κάποιος μπορεί να πενθεί και με διαφορετικό τρόπο που εμείς να μην τον αντιλαμβανόμαστε. Το αν αυτός ο τρόπος που πενθεί είναι ο καλύτερος για εκείνον ή όχι, για να μπορέσει να διεργαστεί την όλη κατάσταση, είναι ένα άλλο διαφορετικό ζήτημα. Αν λοιπόν το ερώτημα είναι εδώ αυτό, το ότι μπορεί να μην πενθεί με έναν τρόπο ο οποίος να είναι ωφέλιμος για να ξεπεράσει την απώλεια αυτή, εδώ περισσότερο έχει να κάνει με το κομμάτι του να ενθαρρύνεται κανείς να μιλήσει, σε όποιο χρονικό στάδιο εκείνος πλέον είναι έτοιμος να μιλήσει. Και αυτό μπορεί να γίνει. Δηλαδή, πολλές φορές μπορεί να περάσει κάποιος πολύ μεγάλα στάδια σιωπής και μετά από πολλούς μήνες να αρχίσει σιγά σιγά να ανοίγεται. Για κάποιους άλλους ανθρώπους, ανάλογα και με το είδος της απώλειας, αυτό μπορεί να πάρει και ακόμα παραπάνω. Αλλά ακόμα και σε περιπτώσεις περιπλεγμένου πένθους, και πάλι μπορεί κανείς να ξεκινήσει τη διεργασία του πένθους με έναν τρόπο ο οποίος να είναι ωφέλιμος για εκείνον. Άρα, αυτό είναι και το κομμάτι της θεραπείας για το οποίο έχουμε μιλήσει και στους προηγούμενους ανθρώπους που κάνανε τις ερωτήσεις τους. Φυσικά και μπορεί να γίνει. Λίλιαν, μπορείς να μας περιγράψεις με λίγα λόγια πώς πενθούν τα παιδιά? Λοιπόν, τα παιδάκια είναι μια ξεχωριστή κατηγορία από τους μεγάλους και ο τρόπος που πενθούν διαφέρει επίσης πάρα πολύ από την ηλικία που είναι κάθε παιδάκι. Δηλαδή, για παράδειγμα, μέχρι την ηλικία των 3 ετών δεν μπορούν να καταλάβουν την έννοια του θανάτου, δεν μπορούν να καταλάβουν τι σημαίνει ανυπαρξία, μπορούν όμως να καταλάβουν τις επιπτώσεις που έχει η απώλεια στα δικά τους αγαπημένα πρόσωπα και έτσι να βιώσουν αυτή την κατάσταση, αυτή την απώλεια μέσα από τον τρόπο που οι ενήλικες που είναι στο περίγυρό τους προβάλλουν τα συναισθήματα πάνω στα παιδιά τους. Όμως δεν έχουν καθεαυτού κατανόηση της έννοιας του θανάτου. Περισσότερο μετά τα 10, νομίζω, είναι όταν αρχίζει και τους γίνεται κατανοητό εντελώς τι είναι, 10-12, και στην εφηβεία πλέον είναι εντελώς κατανοητό ότι είναι ο θάνατος, ότι δεν γυρίζει πίσω. Οπότε διαφέρει πάρα πολύ από αναπτυξιακό στάδιο και εκδηλώνονται τα παιδιά κάποιες φορές με αντίστοιχους τρόπους όπως τους ενήλικες, όμως τα παιδάκια μπορεί να έχουν και μία παλινδρόμηση πολλές φορές σε πιο πρώιμα αναπτυξιακά στάδια, δηλαδή να ξεκινήσουν να κάνουν πράγματα τα οποία κάνανε όταν ήταν ακόμα πιο μικρά. Για παράδειγμα, να ξαναεπέλθει η νυχτερινή εννούρηση,
να παραπονιούνται για πόνους στην κοιλιά, να ξυπνάνε το βράδυ, να είναι πολύ ανήσυχα. Κάποιες φορές μπορεί να γίνουν πιο επιθετικά, να είναι πιο αντιδραστικά. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη γκάμα στον τρόπο λοιπόν, που εκδηλώνει το πένθος σε ένα παιδάκι, το οποίο εξαρτάται από το αναπτυξιακό στάδιο, αλλά και φυσικά και από τον τρόπο με τον οποίο το στηρίζουν οι ενήλικες. Πώς μιλούμε στα παιδιά για το πένθος, για την απώλεια? Στα παιδιά μιλάμε για το πένθος, όπως τους μιλάμε για τα πάντα. Πρέπει να τους μιλάμε πάντα με ειλικρίνεια και να τους λέμε την αλήθεια, η οποία όμως χρειάζεται να είναι προσαρμοσμένη στο επίπεδο κατανόησής τους, ανάλογα με την ηλικία τους, και, και της συναισθηματικής τους ορίμανσης ανάλογα με την ηλικία τους. Δηλαδή, χαμηλώνουμε, λέμε την αλήθεια στα παιδιά με έναν τρόπο που μπορούν να την καταλάβουν και που θα ταιριάζει στο αναπτυξιακό του στάδιο. Κάνει ένα παιδί τον γονιό του. Τι οδηγίες μπορούμε να δώσουμε στους οικείους του για την επόμενη μέρα? Ε, οι βασικότερες οδηγίες για το πένθος, για τη διαχείριση του πένθους, έχουν να κάνουν με το να ξέρουμε να ακούμε, δηλαδή να μπορούν να ακούνε, να δίνουν χώρο στον άλλον, είτε είναι παιδί, είτε είναι έφηβος, είτε είναι ενήλικας, να μπορούμε να είμαστε ευαίσθητοι απέναντι σε αυτά που λέει ο άλλος, να μην έχουμε καμία διάθεση επικριτικότητας και να δείχνουμε ενσυναίσθηση. Όλα αυτά λοιπόν που κάνουμε και στους ενήλικες, με έναν αντίστοιχο τρόπο τα προσαρμόζουμε και στα παιδάκια. Στα παιδάκια μπορεί φυσικά να χρειάζεται να είμαστε ακόμα και πιο δοτικοί όσο αφορά το να δώσουμε το συναίσθημα, να τα αγκαλιάζουμε περισσότερο, να είμαστε παρόντες σε όλη αυτή τη διαδικασία που περνάμε, να τα αφήνουμε να εκφραστούν, να μπορούμε να τα περιέχουμε όταν χρειάζεται, δηλαδή φροντίδα με ενσυναίσθηση και ευαισθησία. Περνάω σε μια άλλη ενότητα, Λίλιαν. Υπάρχουν πολλές απώλειες που δεν θεωρούνται από πολλούς ανθρώπους άξιες να τύχουν ιδιαίτερης προσοχής. Είναι κάποιες απώλειες που πολλοί περιμένουν να τις ξεπεράσουμε πολύ εύκολα. Για παράδειγμα, ο θάνατος ενός κατοικιδίου. Πώς κάνεις έτσι για μια γάτα, θα πει κάποιος. Είναι μια έκτρωση, θα πει κάποιος. Αφού συνειδητά και θελημένα το έκανες, γιατί κλαις? Ο θάνατος του πρώην συζύγου, αφού είχατε χωρίσει, τι σε νοιάζει? Ο θάνατος του ναρκωμανή φίλου μας, τα ήθελε και τα έπαθε έτσι όπως ζούσε. Είναι λοιπόν πολλές απώλειες που δεν αναγνωρίζονται από το κοινωνικό σύνολο, αλλά καμιά φορά και από εμάς τους ίδιους, και συντελούν σε αυτό που ονομάζουμε παραγνωρισμένος θρήνος. Είναι απώλειες τις οποίες περιμένουμε από τον εαυτό μας να είναι δυνατός, να είναι το καλό παράδειγμα ίσως. Μεγαλώνουμε ουσιαστικά σε μια κοινωνία που συχνά δεν συμμερίζεται το θρήνο, σε μια κοινωνία που φοβάται τις έντονες εκδηλώσεις συναισθημάτων. Πολλές φορές μάλιστα πολλοί άνθρωποι αποδίδουν την έντονη εκδήλωση ενός συναισθήματος, την αποδίδουν σε ανθρώπους που είναι πολύ ευάλωτοι, πολύ αδύναμοι, πολύ ευαίσθητοι κτλ. Θα ήθελα το σχόλιο σου έτσι, σε αυτή τη διατύπωση στους θρήνους που δεν είναι κατά πολλούς άξιοι να μας απασχολήσουν. Ναι. Και το ρωτάω σε σένα γιατί ξέρω και τη σχέση που έχεις με τα ζώα, έτσι, με τα κατοικίδια και όχι μόνο μάλλον. Η αλήθεια βέβαια, σε όλο αυτό που διάβασες, όλες αυτές οι απώλειες είναι πολύ σημαντικές. Στο μυαλό μου έμεινε σε αυτήν περισσότερο, η οποία έχει να κάνει με την απώλεια ενός κατοικιδίου. Νομίζω βέβαια ότι εξελισσόμαστε σε αυτό το κομμάτι, γιατί τώρα πάρα πολλοί άνθρωποι έχουν κατοικίδια στο σπίτι τους και έχουν αρχίσει να καταλαβαίνουν πόσο μεγάλο είναι το δέσιμο, πόσο μεγάλη είναι η επικοινωνία με το ζώο, πόσο καλό μπορεί να κάνει στη ζωή ενός ανθρώπου και για το πόσο υπέροχη σχέση είναι. Οπότε για να ξεκινήσω από αυτό το κομμάτι, επενδύουμε ένα κομμάτι του εαυτού μας στα ζώα και καταλαμβάνουν ένα χώρο στην ψυχή μας και αυτά με τη σειρά τους. Συνεπώς, η απώλεια ενός κατοικιδίου είναι μια πολύ δυνατή απώλεια που όλο και περισσότεροι άνθρωποι πλέον καταλαβαίνουν τι είναι αυτό. Και οι άλλες απώλειες που επίσης αναφέρει η κυρία είναι πάρα πολύ σημαντικές απώλειες. Να μην είναι στο κομμάτι, για παράδειγμα, ότι ήθελε και τα έπαθε ο ναρκωμανής και πόσο λάθος είναι αυτό να το πιστεύουμε ακόμα. Δηλαδή, να μην έχουμε καταλάβει
πόσος πόνος υπάρχει σε αυτούς τους ανθρώπους, των οποίων έχουν άμεση ανάγκη να μουδιάσουν με τη χρήση κάποιων ναρκωτικών. Και ότι τελικά έχουμε αποτύχει ως κοινωνία να καταλάβουμε πόσο πόνος οδηγεί τους ανθρώπους σε τόσο δυσάρεστες καταστάσεις και ότι ακριβώς αυτό που τους πρόχνει εκεί είναι το ότι δεν βρήκανε ποτέ πουθενά κατανόηση για να στηριχτούν. Και όλες οι άλλες οι απώλειες που αναφέρει είναι πάρα πολύ σημαντικές. Για μία προς μία θα μπορούσαμε κάτι να πούμε. Σίγουρα στην κοινωνία μας υπάρχει ακόμα ένα ταμπού, σε σχέση τουλάχιστον με το θάνατο σίγουρα. Δηλαδή δεν μιλάνε εύκολα οι άνθρωποι για τον θάνατο. Είναι κάτι το οποίο θέλουν να το ξορκίσουν, θέλουν να φύγει μακριά. Είναι κάτι κακό. Έλα, μην μιλάς έτσι, μην λες τέτοια πράγματα. Να είσαι Την ίδια δυνατός. ώρα, ναι. Να είσαι δυνατός, να είσαι Να είσαι δυνατή. δυνατός. Θα πάμε και σε αυτό το οποίο επίσης θέλω και εκεί κάτι να επισημάνω. Γιατί τι είναι τελικά δυνατός, είναι αυτός ο οποίος δεν κλαίει. Έχουμε μπερδέψει λίγο τις έννοιες του δυνατού και του αδύναμου. Λοιπόν, δεν μιλάμε λοιπόν για το θάνατο, είναι ταμπού στην κοινωνία μας. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το εξορκίσουμε. Ταυτόχρονα ο θάνατος είναι και το πιο φυσιολογικό πράγμα. Είναι όσο φυσιολογικό είναι και η γέννηση. Και η συνειδητοποίηση του θανάτου είναι κάτι το οποίο εκτός από το πένθος και τη στεναχώρια μπορεί να μας δώσει και ακόμα μεγαλύτερο νόημα για να ζήσουμε. Στο άλλο σκέλος που τοποθετείται η κυρία σε σχέση με το να είσαι δυνατός, εδώ σίγουρα υπάρχει ένα πάρα πολύ μεγάλο μπλέξιμο για το τι σημαίνει δυνατός. Δυνατός είναι αυτός ο οποίος δεν κλαίει ή είναι απλά περιχαρακωμένος. Είναι κάποιος άνθρωπος που επειδή δεν του έδωσε κανείς χώρο να ακουστεί, χρειάζεται να κελυφωθεί τόσο σκληρά που να φαντάζει αδιαπέρατος. Αυτό είναι δύναμη ή δύναμη είναι να μπορεί κανείς να εκφράζει με τόλμη τα συναισθήματά του, να κλαίει αν το έχει ανάγκη, να λέει ότι είναι στεναχωρημένος. Νομίζω ότι μάλλον το δεύτερο κομμάτι δείχνει περισσότερη δύναμη. Είναι άλλο κομμάτι το σκληρός λοιπόν και άλλο κομμάτι το δυνατός. Ο δυνατός χρειάζεται να έχει μέσα του και μια ευαλωτότητα και να μπορεί να αντέξει το ακριβώς αυτό, το ότι είμαι ευάλωτος και δεν φοβάμαι να το δείξω. Είμαι αρκετά δυνατός για να μπορώ να το δείξω. Και μόνο έτσι πάμε και κάπως παρακάτω. Δηλαδή κάπως έτσι μπορεί να προχωρήσει καλύτερα και η διεργασία του πένθους. Άρα λοιπόν σε σχέση με το κοινωνικό κομμάτι, σίγουρα υπάρχουν όλες αυτές οι αντιστάσεις τις οποίες αναφέρει η κυρία. Θα κάνω μόνο μία υποσημείωση ότι πολλές φορές υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να μας λένε κάποια πράγματα τα οποία να φαντάζουν ότι τα λένε επειδή φοβούνται ή επειδή είναι και ανέστητοι ακόμα. Στην πραγματικότητα όμως να είναι και για αυτούς ακόμα αρκετά δύσκολο να μπορέσουν να χειριστούν κάτι, αλλά να θέλουν να βοηθήσουν. Για παράδειγμα, ας πούμε, θυμάμαι ότι όταν εγώ ήμουν στεναχωρημένη από κάτι, είχα χάσει κάτι και στεναχωριόμουν, η γιαγιά μου έλεγε μη στεναχωριέσαι, αλλά μετά πήγαινε μέσα και μου μαγείρευε κάτι. Έναν άλλο τρόπο έδειχνε τη φροντίδα τη. Δηλαδή, να είμαστε και λίγο ανοιχτοί στο ότι πολλές φορές οι άνθρωποι έχουν και άλλους τρόπους να μας δείξουν τη φροντίδα όταν την έχουμε ανάγκη. Περνάω σε ένα άλλο θέμα. Τι θέση μπορεί να έχει το σεξ ενώ πενθούμε? Μου λένε, γράφει η φίλη μας, περίμενε μέχρι να ξεπεράσεις το πένθος για να κάνεις σεξ. Το σεξ ή αλλιώς ο έρωτας είναι μια διαδικασία η οποία στη βάση της είναι πνευματική. Πέρα από τους αναπαραγωγικούς λόγους και τους λόγους ευχαρίστησης, έχει μέσα του και μια πνευματικότητα. Είναι ένας τρόπος οι άνθρωποι να έρθουν πάρα πολύ κοντά και να δείξουν την αγάπη που έχουν ο ένας για τον άλλον στον υπέρτατο βαθμό που μπορεί να υπάρχει. Δυστυχώς για το σεξ υπάρχουν πάρα πολλά ταμπού, πάρα πολλά στίγματα και έχει χαρακτηριστεί στην συνείδηση πολλών ανθρώπων ως κάτι το οποίο είναι βρώμικο, ως κάτι το οποίο είναι μεμπτό και δεν θα έπρεπε να γίνεται. Υπό αυτή την έννοια λοιπόν, κατά την περίοδο που ένας άνθρωπος πενθεί, ενδέχεται κάποιοι άνθρωποι να κάνουν αυτό το συνδυασμό του έρωτα με το στοιχείο της, ότι είναι κάτι κακό, ότι είναι κάτι το οποίο... Να σε διακόψω ουσιαστικά, η δική μου η ερμηνεία της ερώτησης που λάβαμε είχε να κάνει με θρησκευτικά κριτήρια, ότι δηλαδή είναι αμαρτία να κάνεις σεξ. Τώρα βέβαια είναι δική μου ερμηνεία αυτή και sorry, ίσως σε βγάζω από τον ηρμό τη σκέψη σου, αλλά αυτό σκέφτηκα, ότι μάλλον εκεί το πηγαίνει, στην αμαρτία, ότι δεν κάνει να κάνουμε σεξ γιατί είναι αμαρτία κατά την περίοδο... Ναι, όχι, πολύ καλά κάνεις και το οριοθετείς έτσι, ότι είναι αμαρτία. Νομίζω όμως ότι και εγώ με έναν άλλο τρόπο τέτοιο πράγμα λέω. Γι' αυτό αναφέρομαι για την πνευματική και τη θετική διάσταση του σεξ. Και πλέον αυτό που λέω, βλέπουμε ότι έχει 100% εφαρμογή σε θρησκόληπτα ζητήματα, όχι σε θρησκευτικά ζητήματα, σε θρησκόληπτα ζητήματα.
Συνεπώς θα έλεγα ότι το πότε κάποιος θα κάνει σεξ μετά από μια απώλεια είναι καθαρά στη δική του κρίση. Δεν μπορεί κάποιος να του ορίσει τι και πώς και γιατί θα το κάνει και ακόμα περισσότερο να του δημιουργήσει ακόμα μεγαλύτερη ενοχή σε σχέση με το σεξ. Επίσης υπάρχει και ένα άλλο κομμάτι, ας πούμε, του σεξ, το οποίο πολλές φορές σε κάποιους ανθρώπους ενεργοποιείται ακόμα μεγαλύτερη επιθυμία να κάνουν σεξ μετά από την απώλεια, μετά από για παράδειγμα, μπορεί κάποιος να έχει χάσει ένα συγγενή του και μετά την κηδεία να έχει διάθεση για σεξ. Αυτό έχει και μια άλλη διάσταση. Το σεξ είναι ζωή. Φέρνει ζωή. Είναι το αντίδοτο του θανάτου. Μπορεί ο οργανισμός του ως άμυνα να τον οδηγεί εκεί, σε αυτό το κομμάτι, να του δώσει μια αίσθηση ότι είσαι ζωντανός, ότι υπάρχει ευχαρίστηση. Δεν μας ενδιαφέρει να κρίνουμε τους ανθρώπους για το πότε θα κάνουμε σεξ. Περισσότερο απλά να ξέρουν τι συμβαίνει στους ίδιους και τι οι ίδιοι έχουν ανάγκη να κάνουν. Αν ήταν να δώσεις μια μόνο συμβουλή σε κάποιον που φροντίζει έναν άνθρωπο που πενθεί, ποια θα ήταν η συμβουλή σου, Λίλιαν? Να ακούει ενεργά, με ευαισθησία και ενσυναίσθηση. Πώς πρέπει να ανακοινώσουμε σε έναν άνθρωπο τη διάγνωση μιας θανατηφόρας ασθένειας? Προφανώς το ερώτημα, δεν μιλούμε για τον γιατρό που θα ανακοινώσει μια θανατηφόρα ασθένεια, αλλά αν το αντιλαμβάνομαι σωστά το ερώτημα, είναι κάποιος άνθρωπος γνωρίζει ότι ένας οικείος του πάσχει από μια ασθένεια θανατηφόρα, όπως αναφέρει, και άρα το ερώτημα είναι αν και πώς θα το μεταφέρει. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν είναι ένας τομέας στον οποίο έχω δουλέψει, για παράδειγμα σε κάποια πτέρυγα νοσοκομείου, έτσι, θα να ξέρω ακριβώς ποια είναι είτε τα πρωτόκολλα συμπεριφοράς ή τι προτείνουν. Οπότε θα απαντήσω καθαρά με βάση το δικό μου τρόπο σκέψης και το πώς αντιλαμβάνομαι εγώ αυτή την ερώτηση. Και σίγουρα θα πρότεινα αυτή η ερώτηση να γίνει και στον ψυχολόγο του νοσοκομείου. Γιατί θα υπάρχει κάποιος ψυχολόγος στο νοσοκομείο, ο οποίος θα μπορεί να κατευθύνει και να στηρίξει πολύ καλύτερα. Ε, Θα έλεγα ότι χρειάζεται να σταθεί κανείς πλάι δίπλα στον άνθρωπο ο οποίος νοσεί και να μπορέσει να του μεταφέρει την αντικειμενικότητα της ασθένειάς του, γνωρίζοντας όμως ταυτόχρονα ότι κανένας άνθρωπος δεν είναι ένα στατιστικό δεδομένο, ότι δηλαδή κάτι θα γίνει 100%. Άρα θα χρειάζεται με ευαισθησία, με όμορφα λόγια, με ηρεμία να μιλήσουμε για την πραγματικότητα, για αυτό που όντως συμβαίνει, αφήνοντας όμως χώρο και στον άνθρωπο, ακόμα και δύναμη, για να μπορέσει να παλέψει για την ασθενειά του. Γιατί πολλές φορές συμβαίνουν και πράγματα τα οποία είναι έκπληξη. Άρα θέλουμε πάντα να υπάρχει λίγος χώρος, γιατί αν πούμε σε έναν άνθρωπο ότι θα πεθάνεις 100%, ίσως να του ανακόπτουμε και την δυνατότητα να μπορεί να παλέψει για την υγεία του λίγα ακόμα. Αλλά και πάλι, επειδή δεν είμαι γιατρός και υπάρχουν ίσως και κάποιες καταστάσεις οι οποίες να είναι ανεπιστρεπτοί, δεν ξέρω, μπορώ να το ξέρω, εκεί θα πρότεινα ξανά να πάρει μια συμβουλή από τον ψυχολόγο του νοσοκομείου. Λίλιαν, με αυτά και με αυτά έχουμε ολοκληρώσει τον κύκλο των ερωτήσεων. Έχεις απαντήσει σε 20 κάτι ερωτήσεις. Έχω κρατήσει για το τέλος να διαβάσω ένα συγκινητικό γράμμα από ένα βιβλίο του Χόρχε Μπουκάη. Ωστόσο, πριν διαβάσω αυτό το απόσπασμα από τον δρόμο των δακρύων του Μπουκάη, να σε ευχαριστήσω που ήσουν εδώ μαζί μας σήμερα για μία ακόμη φορά και απάντησες στα ερωτήματα των ανθρώπων που λάβαμε αυτές τις ημέρες. Σας ευχαριστώ και εγώ πολύ και εσένα και όλους αυτούς τους ανθρώπους που στείλανε αυτές τις τόσο ευαισθητοποιημένες ερωτήσεις. Λοιπόν, είναι ένα συγκινητικό γράμμα για το πένθος, όπου μια ασθενής, η οποία είχε χάσει τον πατέρα της, έστειλε αυτό το γράμμα σε μια φίλη της. Αργότερα ένα αντίγραφο του γράμματος το κοινοποίησε στον γνωστό ψυχοθεραπευτή, στον Χόρχε Μπουκάη. Σε παρακαλώ, θέλω να ξέρεις ότι έχω ανάγκη να με στηρίξεις. Παρόλο που δεν σου το λέω και παρόλο που καμιά φορά επιμένω πως δεν το χρειάζομαι, μπορεί για την ώρα να μην είμαι σε θέση να σου ζητήσω βοήθεια, γιατί είμαι αρκετά ζαλισμένη, όμως θέλω να ξέρω ότι είσαι πάντα εδώ. Πρέπει να ξέρεις ότι δεν περιμένω να με κάνεις να νιώθω καλά, ούτε να κάνεις κάτι για να φύγει η θλίψη. Αυτή τη στιγμή κανείς δεν μπορεί να το κάνει αυτό.
Εκείνο που χρειάζομαι όμως είναι να με βοηθήσεις να ηρεμήσω, να δέχεσαι τον πόνο μου και να είσαι τόσο όριμη ώστε να αντέχεις την αποτυχία σου όταν δεν σε αφήνω να με βοηθήσεις. Αν δεν μπορείς να μου τηλεφωνείς, πες μου το. Θα το δεχτώ καλύτερα από το να μου λες κάθε είδους δικαιολογίες. Πίστεψέ με, το κλάμα μου μου κάνει καλό. Γι' αυτό όταν με βρεις να κλαίω, κάθισε δίπλα μου και άσε με να κλάψω στο πλευρό σου. Αυτό θα είναι μεγάλη παρηγοριά. Μην προσπαθήσεις να με συνεφέρεις συγκρίνοντας την απώλεια αυτή με άλλες χειρότερες. Η θλίψη είναι δική μου και δεν μεταφέρεται. Μην μου πεις πως ό,τι έγινε ήταν θέλημα Θεού. Προς το παρόν αυτό δεν με παρηγορεί όταν το ακούω. Απλώς προσθέτει πνευματική σύγχυση και απελπισία σε αυτό που νιώθω. Μη μου πεις πως έγινε ό,τι καλύτερο μπορούσε να γίνει, γιατί ξέρω πως δεν είναι αλήθεια. Μην μου πεις φαντάζομαι πως νιώθεις, κανείς δεν μπορεί να φανταστεί. Ρώτα με απλώς πώς αισθάνομαι σήμερα και εγώ θα προσπαθήσω να σου πω. Μη μου ζητήσεις να το αφήσω αυτό πίσω, να ξεχάσω και να συνεχίσω τη ζωή μου. Αυτή είναι η ζωή μου. Και κατάλαβέ με αν δεν μπορώ να μοιραστώ τις ωραίες στιγμές που ζεις. Μακάρι να μπορούσα. Αν θέλεις πραγματικά να κάνεις κάτι για μένα, προσπάθησε να μου κλείνεις συγκεκριμένα ραντεβού. Να φάμε μαζί ένα μεσημέρι, να κάνουμε μια δουλειά που αφορά το σπίτι, να περάσουμε μαζί μια ελεύθερη ώρα. Εγώ είμαι πάρα πολύ πληγωμένη και δεν μπορώ να σκεφτώ πέρα από το σήμερα ή να αποφασίσω να κάνω κάτι ευχάριστο. Έχω ανάγκη να πενθήσω, να το ξέρεις. Έχω ανάγκη να είμαι εγώ και δεν θέλω να ξεχάσω. Θέλω μόνο να βρω έναν τρόπο να θυμάμαι χωρίς να βυθίζομαι στη θλίψη. Σου ζητώ να μ' αγκαλιάζεις, να μου χαϊδεύεις τα μαλλιά και να μου λες ότι μετράω για σένα, ότι μπορείς να με φροντίσεις και ότι θέλεις να είσαι μαζί μου σε αυτόν τον δρόμο που βαδίζω, στο δρόμο των δακρύων που είναι τόσο έρημος και στοιχειωμένος. Τέλος, αγαπημένοι μου φίλοι, σε οικετεύω να δεχτείς το πένθος μου χωρίς να παρεμβαίνεις και να αποδεχτείς τον πόνο μου χωρίς να με εμποδίζεις. Εγώ πάντα θα θυμάμαι πως με γιάτρεψε η αγάπη που μου χάρισες. Καλό βράδυ σε όλους. Γεια χαρά. Καλή συνέχεια.